Το υλικό, το περιεχόμενο του 225 αναφέρεται ως εξής. Η πρώτη γραπτή εργασία αναφέρεται στην εισαγωγή στη λογιστική, δηλαδή λογαριασμοί, χρεώσεις, πιστώσεις κλπ. Η δεύτερη γραπτή εργασία αναφέρεται στο ελληνικό γενικό λογιστικό σχέδιο. Λογιστικό σχέδιο. Τι είναι αυτό, ποια είναι η διαφορά μεταξύ εδώ και εδώ? Το ίδιο πράγμα είναι, με τη διαφορά εδώ πέρα, στη δεύτερη γραπτή εργασία, έτσι χρησιμοποιούμε και μια ορισμένη κωδικοποίηση. Θα το δούμε στην πορεία του. Η τρίτη γραπτή εργασία αναφέρεται στην κοστολόγηση και η τέταρτη γραπτή εργασία αναφέρεται στα δούλουπου, διεθνή λογιστικά πρότυπα. Να ξεκινήσουμε τώρα από κάποιες βασικές έννοιες λογιστικής, τις οποίες πρέπει να τις ξέρετε απ' έξω και νεκότατρα. Η πρώτη έννοια της λογιστικής είναι η οικονομική χρήση. Οικονομική χρήση. Οικονομική χρήση. Η οικονομική χρήση μιας επιχείρησης ξεκινάει στις 1 Πρώτου, στις 1 του Γενάρη, οποιοδήποτε έτος, και τελειώνει στις 31 Δεκέμβρη του έτους Χ, ας πούμε του έτους 2015. Στην οικονομική χρήση αυτή η επιχείρηση τι κάνει? Θα κάνει αγορές εμπορευμάτων, θα τα καταχωρήσει στα βιβλία. Θα κάνει πωλήσεις εμπορευμάτων, θα τις καταχωρήσει στα βιβλία. Θα πληρώσει το ενίκιο, θα τα καταχωρήσει στα βιβλία. Θα εισπράξει από πελάτες, θα τα καταχωρήσει στα βιβλία. Θα πληρώσει προμηθευτές, θα καταχωρήσει στα βιβλία. Θα πληρώσει μισθοδοσία, το οποιοδήποτε έξοδο, θα τα καταχωρήσει στα βιβλία. Δεύτερη έννοια. Ποια είναι τα βιβλία της επιχείρησης? Όλες τις πράξεις που κάνει μια επιχείρηση, τα πάντα, αγορές, πωλήσεις, οτιδήποτε, καταχωρούμε στα βιβλία. Ποια είναι τα βιβλία? Τα βιβλία είναι δύο. Το πρώτο βιβλίο το λέμε ημερολόγιο και το δεύτερο βιβλίο το λέμε καθολικό. Σε αυτά λοιπόν τα βιβλία είναι υποχρεωμένα από τον νόμο να καταχωρεί όλες τις εμπορικές πράξεις που κάνει μια οποιαδήποτε επιχείρηση. Αξίωμα. Οτιδήποτε καταχωρεί στο ημερολόγιο, αμέσως πρέπει να το καταχωρεί και στο καθολικό. Ή οτιδήποτε καταχωρεί στο καθολικό, πρέπει να υπάρχει και στο ημερολόγιο. Διαφορετικά υπάρχει πρόβλημα. Μια τρίτη έννοια που πρέπει να ξέρουμε είναι οι λογαριασμοί. Στους λογαριασμούς καταχωρούμε τις πράξεις που κάνει μια επιχείρηση από 1 Γενάρη ως 31 Δεκέμβρη. Χαρακτηριστικά των λογαριασμών είναι δύο. Α. Ένα λογαριασμό είτε τον χρεώνω, Β. είτε τον πιστώνω. Χρέωση, πίστοση. Οι λογαριασμοί που καταχωρούνται? Καταχωρούνται στο ημερολόγιο και στο καθολικό. Τώρα πάμε 31 Δεκέμβρη, που είναι το τελικό προϊόν της λογιστικής. Το τελικό προϊόν της λογιστικής, ή αλλιώς θα πρέπει ο λογιστής στις 31 Δεκέμβρη να κάνει α. τον ισολογισμό, β. την κατάσταση αποτελεσμάτων χρήσης, την κατάσταση αποτελεσμάτων χρήσης, και γ. τον πίνακα διανομής κερδών. Πίνακας διανομής κερδών. Αυτά είναι τα τελικά προϊόντα της λογιστικής. Λοιπόν, τώρα ξεκινάμε. Θα σας ξεκινήσω από τα δύσκολα. Θα ξεκινήσω να σας δείξω πώς γίνεται ο ισολογισμός. Λοιπόν, για κοιτάξτε, δύο φίλοι έχουν 100.000 ευρώ και αποφασίζουν να ανοίξουν μια μικρή βιοτεχνία που να κάνει, ας πούμε, υποδήματα, παπούτσα. Ωραία. Βάζουν τα 100.000 ευρώ. Έρχονται και γράφουν εδώ πέρα. Τα πρώτα χρήματα τα λέμε για την ίδρυση της επιχείρησης κεφάλαια. Γράφουμε κεφάλαια. Κεφάλαια είναι ένας λογαριασμός, η λέξη κεφάλαια. Έστω τα κεφάλαια είναι 100.000. Ή μάλλον ας μην το πούμε ποσά, 100.000, ας φανταστούμε οποιοδήποτε είναι το ποσό. Με αυτά τα κεφάλαια, τι κάνει ο επιχειρηματίας? Αγοράζει ένα χωραφάκι. Ας το σβήσω τα 100.000, πούμε 1.000.000 κλπ. Ένα χωραφάκι. Το χωραφάκι η λογιστική επιστήμη το λέει οικόπεδα. Το γράφω εδώ. Οικόπεδα. Πήρε το χωραφάκι. Το λέμε και οικόπεδα, γήπεδα. Επάνω στα οικόπεδα χτίζει τα ντουβάρια, τα κτίρια. Η λέξη οικόπεδα είναι λογαριασμός. Κτίρια. Να το, δεύτερος λογαριασμός. Κτίρια. Παπούτσα θέλει να φτιάχνει. Γι' αυτό τι κάνει? Με τα κεφάλαια, με τα χρήματα αυτά, αγοράζει μηχανήματα. Γιατί μέσα από τα μηχανήματα θα μπορεί να φτιάξει τα παπούτσα. Μηχανήματα. Και αυτό είναι πάλι λογαριασμός. Ό,τι σας γράφω εδώ πέρα είναι λογαριασμοί. Μετά λέει, ωραία, μέσα στα κτίρια, πού θα κάθεται ο διευθυντής, πού θα κάθεται ο λογιστής κλπ. Αγοράζει τραπέζια.
Τα λέμε έπιπλα. Άλλος λογαριασμός. Λέει, δεν αγοράζω και ένα αυτοκινητάκι να μεταφέρω τα παπούτσια που θα τα πάω να τα πουλάω. Μεταφορικά μέσα. Άλλος λογαριασμός. Για προσέξτε τώρα. Για να φτιάξει τα παπούτσια, ο επιχειρηματίας αυτός πρέπει να αγοράσει δέρματα. Τα δέρματα τα λέμε πρώτες ύλες. Πρώτες ύλες. Τα δέρματα, δηλαδή πρώτες ύλες, δέρματα τα κούνια. Τα ρίχνει μέσα στα μηχανήματα, να τα παπούτσια. Τα παπούτσια τα λέμε προϊόντα. Τώρα θα σας πω ποια είναι η διαφορά μεταξύ του λογαριασμού προϊόντα και του λογαριασμού εμπορεύματα. Ακούστε, ο επιχειρηματίας λέει, εκτός από τα υποδήματα που φτιάχνω εγώ ίδιος, θα αγοράζω παπούτσια μια μάρκα και τα πουλάω όπως είναι. Όπως τα αγοράζω. Αυτά τα λέμε εμπορεύματα. Εμπορεύματα. Άρα η διαφορά μεταξύ προϊόντα και εμπορεύματα είναι ότι και τα δύο είναι παπούτσα, αλλά αυτά τα φτιάχνει η ίδια επιχείρηση. Ενώ αυτά τα αγοράζει και τα πουλάει ως έχουν. Επειδή αυτοί οι τρεις λογαριασμοί αντιμετωπίζονται με τον ίδιο τρόπο, για λόγους απλοποίησης, ας πούμε ότι έχουμε μόνο το λογαριασμό εμπορεύματα. Για κοιτάξτε, τα εμπορεύματα τι τα κάνει? Τα πουλάει. Έρχεται κάποιος από ένα μαγαζάκι και λέει, σε παρακαλώ δώσ' μου αυτό, πόσο κάνει? 10.000 ευρώ. Του δίνουμε τα εμπορεύματα, παίρνουμε τα 10.000 ευρώ και τα βάλουμε στο σιρτάρι. Σιρτάρι απαγορεύεται ταμείο. Για λόγους απλοποίησης έχω λόγους, θα δείτε εκπαιδευτικούς, να το γράψω λίγο παρακάτω. Το ταμείο. Εδώ. Ταμείο. Εδώ πρέπει να το γράψω, λόγω το γράφω εδώ πέρα. Ταμείο. Το ταμείο έχει 10.000 ευρώ μέσα. Έρχεται τώρα ένας άλλος έμπορας και μας λέει εδώ πέρα, σας παρακαλώ δώστε μου εμπορεύματα παπούτσα, πόσο κάνουν 20.000, αλλά μας λέει δεν έχω λεφτά, θα σας τα δώσω μετά από 3 μήνες. Άρα λοιπόν του πουλάμε, του δίνουμε εμπορεύματα με πίστοση. Άρα έχουμε απέτηση από τον κύριο έμπορα. Έχουμε απαιτήσει, δεν το λέμε έμπορα, το λέμε πελάτες. Απαιτήσεις από πελάτες. Πελάτες. 20.000, όσος είναι, δεν μας ενδιαφέρει. Έρχεται ένας άλλος πελάτης και λέει, δώστε μου και εμένα παπούτσια 30.000 και τα λεφτά θα σας τα δώσω μετά από ένα χρονικό διάστημα. Α, όχι, του λέει εδώ πέρα εμείς, ο επιχειρηματίας. Θα μας υπογράψεις μια συναλλαγματική, μόνο με συναλλαγματική θα σου δώσουμε τα εμπορεύματα. Πράγματι, παίρνουμε τη συναλλαγματική. Πού τη βρίσκουμε? Την αγοράζουμε σε βιβλιοπωλεία. Δεν μπορούμε να τη φτιάξουμε και εμείς οι ίδιοι. Έτσι, τι είναι η συναλλαγματική? Είναι ένα χαρτί. Ένα χασαπόχαρτο, αν θέλετε. Λοιπόν, είναι ένα χαρτάκι τέτοιο. Έτσι, γράφει πάνω συναλλαγματική και εδώ πέρα και μια ημερομηνία. Και λέει, εγώ ο μικροέμπορας τάδε θα πληρώσω σε ένα κύριο βιομήχανε πότε? Στις 15, ας πούμε, Ενάτου το 2015, το ποσό των 40.000 ευρώ. Έτσι, ωραία. Πέφτει η ημερομηνία, την υπογράφει ο πελάτης μας και τη βάζουμε στο σιρτάρι μας. Και περιμένουμε, ώστε στις 15 Σεπτέμβρη θα πάμε και θα του πούμε πάρε το χασαπόχαρτο, πάρε τη συναλλαγματική και δώσ' μας τα 40.000. Συναλλαγματική, ναι, τη γράφουμε στα βιβλία μας. Ερχόμαστε εδώ πέρα και γράφουμε, όχι συναλλαγματική, γραμμάτια εις πρακτέα. Γραμμάτια εις πρακτέα. Πολύ ωραία. Έρχεται ένας άλλος πελάτης. Αφεντικό λέει, δώσ' μου και εμένα παπούτσα 50.000, δε και λοιπά. Θα στα δώσω, δεν έχω τώρα φράγκο. Μετά από ένα χρονικό διάστημα. Επειδή όμως αυτός δεν μας γεμίζει και πολύ το μάτι, του λέμε, κοίταξε από σένα, δεν θέλουμε συναλλαγματική, θέλουμε επιταγή. Τι είναι επιταγή? Η επιταγή και αυτή είναι ένα χαρτί, σαν τη συναλλαγματική, με μια διαφορά. Τη συναλλαγματική μπορούμε να τη βρούμε στο βιβλιοπωλείο. Το έντυπο της συναλλαγματικής. Ή μπορεί να το φτιάξει η επιχείρηση. Η επιταγή, όχι. Ο πελάτης μας έχει πάει στην τράπεζά του, έχει πάρει ένα μπλοκαράκι, έστω από την Εθνική Τράπεζα Ελλάδος. Έτσι, αυτή είναι η διαφορά. Είναι μπλοκ τράπεζας. Και γράφει πάνω. Εγώ, ο πολιτής τάδε, θα πληρώσω σε έναν κύριε βιομήχανε το ποσό, ας πούμε, των 50.000. Ημερομηνία βάλουμε το παρυποχρεωτικά, ας πούμε, 30 Δεκάτου το 2015. Την υπογράφει ο πελάτης μας στην επιταγή και του δίνουμε τα παπούτσα. Ωραία. Κοιτάξτε τώρα, στις 30 Δεκάτου εμείς δεν θα πάμε να βρούμε τον πελάτη μας. Όχι. Θα πάμε στην τράπεζα, στην Εθνική Τράπεζα και θα πούμε στην Εθνική Τράπεζα, πάρε το χαρτί, δώσ' μου τις 50.000.
Εντάξει, πολύ ωραία. Πάμε τώρα. Με αυτή εδώ την επιταγούλα θα πάμε να κάνουμε την εγγραφή. Την κάνουμε εδώ. Επιταγές εισπρακτές. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Για κοιτάξτε. Λέει ο λογιστής της επιχείρησης. Στο ταμείο έχουμε 10.000 ευρώ. Δεν πάμε να αφήσουμε στο ταμείο 3.000 και τα 7 να τα καταθέσουμε στην τράπεζα κατάθεση όψης. Πράγματι, αφαιρούμε από το ταμείο 7.000 και τα πάμε στην τράπεζα. Και παίρνουμε μια απόδειξη από την τράπεζα. Με αυτή την απόδειξη ερχόμαστε και γράφουμε καταθέσεις όψεως. Έτσι, έχουμε καταθέσεις. Πολύ ωραία. Για να πάμε πάλι από την αρχή τώρα. Έστω τα κεφάλαια έχουν ένα ποσό 100.000. Με τα κεφάλαια 100.000 πήραμε τα οικόπεδα, πήραμε και τα κτίρια. Τελειώσαν τα χρήματα. Μα πρέπει να αγοράσουμε μηχανήματα, πρέπει να αγοράσουμε έπιπλα, πρέπει να αγοράσουμε τα λύκα. Τι πάμε. Πάμε σε μια τράπεζα και υπογράφουμε μια σύμβαση δανείου και παίρνουμε δάνεια. Δάνεια. Λογαριασμός κι αυτός. Τα γράφω πέρα τα δάνεια. Τα δάνεια είναι μια υποχρέωση στην τράπεζα. Ξέρω εγώ 200.000 όσο είναι. Με αυτά τα δάνεια παίρνω τα μηχανήματα, παίρνω τα έπιπλα, παίρνω τα μεταφορικά μέσα. Πολύ ωραία. Για κοιτάξτε όμως. Για να φτιάξω προϊόντα χρειάζομαι πρώτες ύλες. Άρα λοιπόν πρέπει να αγοράσω πρώτες ύλες ή πρώτα να αγοράσω εμπορεύματα. Σενάριο πρώτο. Τα αγοράζω μετρητής. Θα βγάλω το σιρτάρι, θα πληρώνω. Σενάριο δεύτερο. Να πω στον προμηθευτή μου που θα με προμηθεύσει με τη. Δεν έχω, θα στα δώσω. Θέλω να τα αγοράσω μετά από 3 μήνες. Ωραία, ωραία. Μου στέλνει τις πρώτες ύλες. Ας πούμε το δέρμα. Άρα έχω υποχρέωση σε αυτό που με προμήθευσε το δέρμα. Υποχρέωση σε προμηθευτές. Θέλω να αγοράσω τώρα τα κούνια και κορδόνια. Βρίσκω έναν άλλον προμηθευτή, λέω σε παρακαλώ στήχα μου και θα στα δώσω μετά από ένα χρονικό διάστημα. Α, όχι, μου λέει, συναλλαγματική. Έρχεται τούμπα η δουλειά τώρα. Εδώ έχουμε γραμμάτια εισπρακτέα. Τι κάνω. Πάλι, συναλλαγματική. Ένα χαρτάκι, έτσι. Και λέω, εγώ, ο βιομηχανός τάδε θα πληρώσει ένα πάλιο κερατά, το λέμε πάλιο κερατά τώρα τον ανθρωπάκο, ξέρω το ποσό των 17.000 ευρώ. Βάλουμε μια ημερομηνία στις 20 του ταβέτους. Την υπογράφουμε εμείς και την παίρνει ο προμηθευτής στο σιρτάρι του και τη φυλάει, ώστε στις 20 12 να τον πληρώσω, να δώσω τα χρήματα. Ύστερα από αυτή την κίνηση ερχόμαστε εδώ και γράφουμε, δεν γράφουμε συναλλαγματικές, γράφουμε γραμμάτια, αλλά όχι γραμμάτια εισπρακτέα, γράφουμε γραμμάτια πληρωτέα. Έτσι, θα τα πληρώσουμε κάποια στιγμή στο μέλλον. Τώρα η επιχείρησή μας θέλει να αγοράσει πρώτες ύλες. Θέλει να αγοράσει πρώτες ύλες, πάμε στον προμηθευτή και του λέμε στείλε μας πρώτες ύλες. Ο προμηθευτής, ή εμπορεύματα, ας πούμε. Ο προμηθευτής μας λέει: εγώ θέλω επιταγή. Τι είναι η επιταγή. Τώρα εμείς πρέπει να έχουμε το δικό μας μπλοκ. Έχω πάει στην Εθνική Τράπεζα που συνεργάζομαι, λέω: σας παρακαλώ, δώστε μου ένα μπλοκ επιταγών. Πράγματι μου δίνει ένα μπλοκ επιταγών, πάω στο πρώτο χαρτί, το κόβω και γράφω. Γράφω, πάω στην Εθνική Τράπεζα. Εγώ θα πληρώσω στις τάδε του μηνός, ημερομηνία τάδε, στον κερατά τάδε, το ποσό των όποιο 10.000 ευρώ. Την υπογράφω την επιταγή και την παίρνει ο προμηθευτής μου. Επιταγές, αλλά επιταγές εδώ πέρα γράφω πλήρωτες. Πράγματι τώρα έχω την πρώτη ύλη, εμπορεύματα, τα πουλάω, εισπράττω, γίνεται δουλειά. Στο μήνα επάνω, νάσο φόρος, ο ΦΠΑ. Λέει το κράτος, θα μου πληρώσει ΦΠΑ στο το ποσό των 30.000 ευρώ. Εγώ όμως θα τα πληρώσω μετά από, σύμφωνα με τον νόμο, τον επόμενο μήνα. Γράφω εδώ πέρα φόροι πληρωτέοι. Φόροι πληρωτέοι. Ή μπορούμε να το πούμε αυτό με ένα δεύτερο λογαριασμό. Υποχρεώσεις στο ελληνικό δημόσιο. Στο ελληνικό δημόσιο. Στο μήνα πάνω να σου και το ΙΚΑ. Θέλει τα δικά του. Εντάξει ΙΚΑ. Ασφαλιστικοί οργανισμοί γράφω. Υποχρεώσεις ασφαλιστικοί οργανισμοί. Ωραία. Εντάξει. Για προσέξτε τώρα. Ήρθαν τώρα αυτά εδώ πέρα οι καθηγητές πανεπιστημίου πριν 100 χρόνια τώρα και είπανε: αυτή εδώ πέρα είναι η περιουσία της επιχείρησης. Τα οικόπεδα, τα κτίρια, προεμπορεύματα, οι απαιτήσεις από πελάτες, το ταμείο, η περιουσία της επιχείρησης. Και είπανε: ας την ονομάσουμε ενεργητικό. Οι
καθηγητές πανεπιστημίου είπαν: αυτές εδώ πέρα είναι υποχρεώσεις επιχείρησης. Υποχρεώσεις τράπεζες, υποχρεώσεις προμηθευτές, υποχρεώσεις. Ας το ονομάσουμε παθητικό. Παθητικό. Και όλο αυτό το συγκρότημα ας το ονομάσουμε ισολογισμό. Αυτός λοιπόν είναι ο ισολογισμός. Ο ισολογισμός της επιχείρησης. Πότε γίνεται? Στις 31 Δεκέμβρη. Οι ίδιοι καθηγητές πανεπιστημίου, τώρα πριν 80 χρόνια, δεν ξέρω πόσο, παρατήρησαν το εξής: ότι τα οικόπεδα, τα κτίρια, τα μηχανήματα, τα έπλα, τα μεταφορικά μέσα, η επιχείρηση θα τα έχει αρκετά χρόνια, θα τα έχει παγίως. Έτσι, πολλά χρόνια. Πάγιο. Και το ονομάσαν πάγια. Πάγια. Πάγιο ενεργητικό. Τώρα, αυτά, οι πρώτες ύλες είναι προϊόντα ή εμπορεύματα, σε πολλά πελάτες εισπράττουμε, ξαναγοράζουμε καινούρια. Το είπανε κυκλοφορούν ενεργητικό. Το κυκλοφορούν ενεργητικό, το πάγιο δεν είναι λογαριασμοί, είναι κατηγορία λογαριασμών. Κατηγορία. Δεν είναι λογαριασμός. Δεν είναι λογαριασμός. Κάποιοι άλλοι καθηγητές όμως είπαν: α, όχι, το κυκλοφορούν ενεργητικό δεν είναι κάτω-κάτω, είναι μέχρι εδώ. Και τούτο εδώ το είπαν διαθέσιμο. Και να μην το πείτε εσείς, δεν πειράζει, διαθέσιμο ενεργητικό. Δηλαδή το ταμείο και οι καταθέσεις όψεως. Πολύ ωραία. Πάλι καθηγητές πανεπιστημίου. Το παθητικό το χωρίσαν σε κατηγορίες λογαριασμών. Κεφάλαια. Τα είπαν ίδια κεφάλαια. Ίδια κεφάλαια. Αυτές εδώ πέρα τις είπαν υποχρεώσεις. Αν αυτές οι υποχρεώσεις, όλους τους λογαριασμούς κάτω-κάτω, υποχρεώσεις, αν λήγουν σε ένα χρόνο, τις είπαν βραχυπρόθεσμες υποχρεώσεις. Αν λήγουν σε 2, 3, 5, 10 χρόνια, τις λένε μακροπρόθεσμες υποχρεώσεις. Για κοιτάξτε. Τα ίδια κεφάλαια, τι είπαμε? Στο ενεργητικό βάλουμε την περιουσία και στο παθητικό τις υποχρεώσεις. Θα μου πείτε τα κεφάλαια, τι υποχρεώσεις είναι τα κεφάλαια? Ακούστε, παιδιά, αν υποθέσουμε επιχείρηση κινδυνεύει να χρεοκοπήσει, θα πούνε οι τράπεζες τα λεφτά μας, με τα λεφτά μας, οι προμηθευτές όλοι αυτοί το ή κατά λεφτά μας. Θα πούνε και οι επιχειρηματίες. Και εγώ τα λεφτά που έβαλα, γι' αυτό τα κεφάλαια είναι η υποχρέωση της επιχείρησης στον επιχειρηματία. Τώρα, αξίωμα. Αυτοί οι λογαριασμοί δίπλα έχουν κάποια ποσά, 100, 200, ξέρω εγώ, 300, όλοι. Εδώ, κεφάλαιο, ξέρω εγώ, 50, δάνεια 80 κλπ. Αξίωμα. Ο ισολογισμός είναι σωστός εάν προσθέσω το ενεργητικό και το παθητικό και θα πρέπει το ποσό που θα βρω εδώ πέρα να είναι ίσο με αυτό. Έτσι, αξίωμα. Το ενεργητικό θα πρέπει να είναι ίσο με το παθητικό. Για πάμε και τώρα πάλι στις αρχικές έννοιες. Ισολογισμός. Το δεύτερο που πρέπει να κάνει ο επιχειρηματίας, ο λογιστής του επιχειρηματίας 31 Δεκέμβρη, είναι να κάνει την κατάσταση αποτελεσμάτων χρήσης. Να κάνω λοιπόν την κατάσταση αποτελεσμάτων χρήσης. Και αυτή γίνεται 31 Δεκέμβρη. Για να δούμε τι είναι η κατάσταση αποτελεσμάτων χρηστικά και ποιους λογαριασμούς καταχωρούμε εδώ. Βήμα πρώτο. Εδώ βάλουμε στην κατάσταση αποτελεσμάτων χρήσης τα έσοδα και τα έξοδα της επιχείρησης και τίποτε άλλο. Ενώ στον ισολογισμό βάλουμε την περιουσία και τις υποχρεώσεις. Έτσι. Ωραία. Να δούμε τώρα ποια είναι τα έσοδα και τα έξοδα. Πάνω βάλουμε πάντα τις πωλήσεις ή αλλιώς τα έσοδα της επιχείρησης. Ποιες πωλήσεις βάλουμε? Αθροίζουμε, παιδιά, τις πωλήσεις Γενάρη, Φλεβάρη, Μάρτιο, Απρίλιο μέχρι και Δεκέμβρη και στο ότι οι πωλήσεις είναι 200.000 ευρώ. Υποχρεωτικά από κάτω, έτσι, στάνταρ, αυτά είναι, έτσι, δεν αλλάζει τίποτα. Αφαιρώ το κόστος πωλήσεων ή αλλιώς το κόστος πολυθέντων. Έστω το κόστος πολυθέντων είναι 80.000. Αυτό από κάτω, 200 μείον 80 είναι 120.000. Το λέμε μεικτό κέρδος, μεικτό αποτέλεσμα, μεικτό κέρδος. Μπορεί, παιδιά, να είναι και μεικτή ζημία. Γιατί αν αυτό είναι 200.000 και τα κόστη είναι 300, θα έχω ζημία 100. Όχι, τώρα έχω μεικτό κέρδος. Τώρα τι είναι το κόστος πολυθέντων? Να σας το αναλύσω. Για προσέξτε, μια επιχείρηση αγοράζει παπούτσια. Έτσι. Τα αγοράζει 20 ευρώ τα ζευγάρι. Αν τα πουλήσει 20 ευρώ, θα πάει στον κορυδαλό, θα χρεοκοπήσει. Γι' αυτό λέει στην πωλήτρια: θα τα πουλάς 30. Παιδιά, αυτή είναι πωλήσεις, το 30. Το 20 είναι το κόστος, μείον κόστος πολυθέντων. 10 είναι το μεικτό κέρδος αναμονάδα προϊόντος, έτσι. Άρα το κόστος πολυθέντων είναι αυτό που πουλάω, που το πούλησα 30, μου κόστισε είτε να το αγοράσω, είτε να το φτιάξω 20 ευρώ. Άρα λοιπόν καταλάβαμε τώρα τι είναι το κόστος πολυθέντων. Είναι έξοδο. Κοιτάξτε. Η κατάσταση αποτελεσμάτων χρήσης, όπως ο ισολογισμός, δεν επιτρέπει να τον κάνει ο λογιστής φιγρινή. Θα τον πάει μέσα ο έφορας. Υπάρχει ο νόμος που λέει πώς θα τον συντάξει.
Λοιπόν, κοιτάξτε, μετά μικρό κέρδο. Μείον. Εδώ βάλω τώρα όλα τα έξοδα της επιχείρησης. Μισθοδοσία ή αμοιβές προσωπικού. Αμοιβές προσωπικού. Έστω ότι οι αμοιβές προσωπικού είναι 10.000. Μετά αμοιβές τρίτων. Διάφορα έξοδα για αυτά. Αμοιβές τρίτων. Έστω οι αμοιβές τρίτων είναι 5.000. Η τρίτη είναι διάφορα έξοδα. Μετά είναι ΔΕΗ, ΟΤΕ, ΕΙΔΑΠ. Έτσι. Αυτό το λέμε με μια άλλη ονομασία παροχές τρίτων. Είναι έξοδο και αυτό, οι παροχές τρίτων. Έστω ότι είναι 15.000. Αξίωμα. Αποσβέσεις. Είναι έξοδο. Έστω ότι είναι 5.000 οι αποσβέσεις. Μετά, έστω, ενίκη. 7.000. Γενικά, με διάφορα έξοδα. 13.000. Σουμάρω τα έξοδα. 10 και 5, 15 και 15, 30. 17 και 3, 20, 50, 55.000. Είναι όλα τα έξοδα της επιχείρησης. Τώρα κάνω μια αφαίρεση και λέω 120.000 με 55.000 και εδώ βγάλω το κέρδος της επιχείρησης. 120 μείον 55 κάνει 65.000. Ωραία. Άρα, στην κατάσταση αποτελεσματών χρήσης βάλω μόνο έσοδα και τίποτα άλλο. Βέβαια, παρακάτω μπορώ να βάλω έκτακτα έξοδα. Να έχω έκτακτα έσοδα να προσθέσω. Δηλαδή, μάθατε τη βασική φιλοσοφία. Μετά τον ισολογισμό και την ΚΑΧ, πάμε και κάνουμε τον πίνακα διανομής κερδών. Τώρα πάμε στον τρίτο πίνακα, στην τρίτη κατάσταση. Πίνακας διανομής κερδών. Τι είναι αυτός? Πίνακας διανομής κερδών. Πώς συντάσσεται? Κοιτάξτε. Πάμε και παίρνουμε την κατάσταση αποτελεσμάτων χρήσης και βλέπουμε κέρδος 65. Έρχομαι λοιπόν εδώ πάνω και γράφω κέρδος, κέρδη χρήσης αλλιώς, κέρδη χρήσης, κέρδη χρονιάς 65.000. Από κάτω γράφω μείον, εδώ πληρώνω το φόρο παιδιά, πληρώνω φόρο μόνο όταν έχω κέρδη, μείον φόρος. Φόρος εισοδήματος θα είμαι αλλιώς. Ο φορολογικός συντελεστής έστω ότι είναι 30%, 29% περίπου 30%, λέω 65.000 επί 30%, απλά το σημείο για να το ξέρω, 19.500. Για λόγους απλοποίησης θα το βάλουμε 20.000 ο φόρος. 0 από 5, 45.000. Αυτά τα λέμε κέρδη μετά από φόρους. Κέρδη χρονιάς, κέρδη χρήσης μετά από φόρους. Μετά από φόρους. Πολύ ωραία. Από κάτω γράφουμε τώρα διανομή κερδών. Διανομή κερδών. Αυτά θα τα διανύμω. Γράφω κέρδη χρήσης 45.000. Κοιτάξτε, λέει ο νόμος ότι όταν έχεις κέρδη χρήσης θα κρατήσεις ένα κομμάτι, δεν θα το μοιράσεις και θα το αφήσεις μέσα στην επιχείρηση. Αυτά τα είμαι αποθεματικά. Αποθεματικά, τακτικό αποθεματικό κλπ. Το τακτικό αποθεματικό, λέει ο νόμος, το minimum θα είναι το 5% των κερδών. 45.000 επί 5%. Ο επιχειρηματίας μπορεί να κρατήσει μεγαλύτερο ποσό. Τώρα, τα αποθεματικά είναι το minimum 2.250. Λέει ο επιχειρηματίας, όχι, εγώ θα κρατήσω 5.000. Λοιπόν, αποθεματικά 5.000. Η επιχείρηση μετά, τι θα τα κάνει τα άλλα? Θα τα πάρουν οι ιδιοκτήτες, τα λέμε μερίσματα. Τα μερίσματα 40.000. Γιατί 40 και 5, 45.000. Αυτός λοιπόν είναι ο πίνακας διανομής κερδών. Αυτά θα τα μοιραστούν οι μέτοχοι.